Το πιο νέο πλοίο του ναυτικού, το USNS, έφτασε στον ναύσταθμο Norfolk για πρώτη φορά. Ένα μόνο πλοίο γλιστράει από τη μυστικότητα στην ιστορία. Το πολεμικό ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών το αποκαλεί ασταμάτητο. Το USNS είναι ένα από τα μεγαλύτερα πλοία λογιστικής υποστήριξης της στρατιωτικής διοίκησης Φραγίδας. Ο Elon Musk λέει πως αλλάζει τους κανόνες του πολέμου. Οι αντίπαλοι αγωνιούν για απαντήσεις. Τι είναι αυτό που κάνει ένα σκάφος κάτι παραπάνω από ατσάλι και μηχανές? Και θα μπορούσε αυτό το πολεμικό πλοίο να επαναπροσδιορίσει την ίδια την έννοια της ισχύος. Η σοκαριστική ανακοίνωση. Όταν μιλάει ο Elon Musk, τα πρωτοσέλιδα τον ακολουθούν. Αλλά αυτή τη φορά, τα λόγια του είχαν διαφορετικό βάρος. Στεκόμενος μπροστά στις κάμερες, ισχυρίστηκε ότι το πολεμικό ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών είχε δημιουργήσει κάτι τόσο προηγμένο που είναι ασταμάτητο. Δεν ήταν παρουσίαση προϊόντος. Ήταν μια δήλωση που αναστάτωσε στρατιωτικές δυνάμεις παγκοσμίως. Στην Ουάσιγκτον, αναλυτές έσπευσαν να αναλύσουν το σχόλιο. Στη Μόσχα και στο Πεκίνο, κύκλοι άμυνας συγκάλεσαν έκτακτες συσκέψεις. Δημοσιογράφοι αναμετάδιδαν ξανά και ξανά το απόσπασμα με ένα στοιχειωτικό ερώτημα. Τι θα μπορούσε άραγε να κάνει ένα πολεμικό πλοίο άτρωτο στα όπλα που έχουν σχεδιαστεί για να το καταστρέψουν? Για δεκαετίες, τα αεροπλανοφόρα υπήρξαν το πλωτό σύμβολο ισχύως της Αμερικής. Αυτά τα τεράστια σκάφη μπορούν να προβάλλουν δύναμη πέρα από ωκεανούς, κι όμως πάντα βρίσκονταν υπό απειλή. Το κινεζικό βλήμα DF-20 εναντάει, γνωστό ως φωνιάς αεροπλανοφόρων, τα υπερηχητικά προγράμματα της Ρωσίας, τα μίνι drones του Ιράν, όλα αναπτύχθηκαν για να κρατούν τα αμερικανικά αεροπλανοφόρα σε απόσταση. Γι' αυτό τα λόγια του Μάσκ χτύπησαν τόσο βαθιά. Αν είναι αληθινά, υποδηλώνουν ότι χρόνια ξένων επενδύσεων σε στρατηγικές αποκλεισμού θα μπορούσαν να ακυρωθούν εν μία νυχτή. Η παγκόσμια ισορροπία στη θάλασσα θα έγερνε απότομα προς όφελος της Αμερικής. Κι έτσι ξεκίνησαν οι εικασίες. Ήταν αυτή η δήλωση θεμελιωμένη σε τεχνολογικό άλμα ή απλώς τολμηρή ρητορική? Η απάντηση δεν βρίσκεται στην πολιτική, αλλά στον σχεδιασμό του πλοίου, διότι κάτω από τα χαλίβδινα καταστρώματά του κρύβονται όπλα που κάποτε ανήκαν μόνο στην επιστημονική φαντασία. Από το ατσάλι στα όπλα της επιστημονικής φαντασίας. Για το μεγαλύτερο μέρος της ιστορίας, η δύναμη ενός πλοίου μετριόταν με το πάχος της θωράκισής του και την εμβέλεια των πυροβόλων του. Αλλά αυτό το νέο αεροπλανοφόρο αλλάζει τη μονάδα μέτρησης. Από το ατσάλι στην ενέργεια. Το φημολογούμενο οπλοστάσιο του μοιάζει με κατάλογο τεχνολογιών που κάποτε θεωρούνταν αδύνατες, αλλά πλέον αγγίζουν την πραγματικότητα. Πάρε για παράδειγμα το ηλεκτρομαγνητικό κανόνι. Αντί για πυρίτιδα, χρησιμοποιεί ηλεκτρομαγνητική δύναμη για να εκτοξεύσει ένα βλήμα σε ταχύτητα πολλαπλάσια του ήχου. Το 2017, το ναυτικό δοκίμασε δημόσια πρωτότυπα ικανά να πλήξουν στόχους σε απόσταση άνω των εκατομμυλίων. Η πρόσκρουση ήταν τόσο βίαιη που τα παραδοσιακά εκρηκτικά ήταν περιττά. Η ίδια η κινητική ενέργεια μπορούσε να διαπεράσει θωρακίσεις. Για χρόνια, το πρόβλημα ήταν το μέγεθος, η ενέργεια και η θερμότητα. Αν αυτά τα εμπόδια έχουν ξεπεραστεί, τότε το πεδίο μάχης αλλάζει από τη μια στιγμή στην άλλη. Έπειτα έρχονται τα όπλα κατευθυνόμενης ενέργειας. Το λέιζερ όπλο του ναυτικού, γνωστό ως LAWS, έκανε την πρώτη του επίδειξη το 2014, καίγοντας μικρά σκάφη και drones με αόρατες στο μάτι ακτίνες φωτός. Το πιο πρόσφατο πρόγραμμα, Ήλιος, υπόσχεται πολύ μεγαλύτερη εμβέλεια και ακρίβεια. Σε αντίθεση με τους πυράβλους, τα λέιζερ δεν τελειώνουν. Όσο υπάρχει ενέργεια στο πλοίο, συνεχίζουν να πυροβολούν, καθιστώντας τα ιδανικά απέναντι σε μίνι drones ή εισερχόμενους πυράβλους. Υπάρχουν επίσης αναφορές για τη χρήση ηλεκτρομαγνητικών ασπίδων, μιας ιδέας που δοκιμάστηκε σε εργαστήρια, αλλά ποτέ δεν εφαρμόστηκε στη θάλασσα. Τα λέιζερ χτυπούν με την ταχύτητα του φωτός, αλλά η επίθεση είναι μόνο η μισή ιστορία. Για να είναι πραγματικά ασταμάτητο, ένα πλοίο πρέπει και να αντέχει τη θύελλα. Εκεί μπαίνουν οι αναφορές για τις ηλεκτρομαγνητικές ασπίδες, μια αόρατη πανοπλία που μέχρι τώρα υπήρχε μόνο σε εργαστηριακά πειράματα. Φαντάσου έναν ψηφιακό θόλο που εντοπίζει, παρακολουθεί και εξουδετερώνει απειλές πιο γρήγορα από οποιοδήποτε ανθρώπινο πλήρωμα. Σε συνδυασμό με τεχνητή νοημοσύνη, θα μπορούσε να αντιδράσει σε χιλιοστά του δευτερολέπτου, ξεπερνώντας υπερηχητικά όπλα και μαζικές επιθέσεις.
Καθένα από αυτά τα συστήματα υπήρχε μέχρι πρότινος μόνο ως πρωτότυπο ή σε επιστημονικά άρθρα. Όμως μαζί, σε ένα μονοπλοίο, υποδηλώνουν ένα νέο είδος πολεμικού. Ένα που δεν μάχεται με ατελείωτα αποθέματα πυρομαχικών, αλλά με ανεξάντλητη ενέργεια και κώδικα. Και αυτό φέρνει το επόμενο ερώτημα. Ποια πηγή ενέργειας θα μπορούσε άραγε να τροφοδοτήσει ένα τέτοιο θαλάσσιο οχυρό? Η πηγή ενέργειας. Ενέργεια χωρίς όρια. Όπλα που δεν τελειώνουν ποτέ, απαιτούν ενέργεια που δεν εξαντλείται. Και εκεί βρίσκεται το πιο επαναστατικό χαρακτηριστικό αυτού του νέου αεροπλανοφόρου, όχι στα πυροβόλα του ή τα λέιζερ, αλλά στην καρδιά του ενεργειακού του συστήματος. Τα παραδοσιακά υπεραεροπλανοφόρα, όπως η κλάση Gerald Ford, βασίζονται σε 2 πυρηνικούς αντιδραστήρες τύπου A1Β. Ο καθένας παράγει σχεδόν τριπλάσια ηλεκτρική ενέργεια από προηγούμενα σχέδια, αρκετή για να τροφοδοτήσει ολόκληρες πόλεις. Αλλά ακόμη και αυτοί οι αντιδραστήρες έχουν όρια, απαιτώντας πολύπλοκη συντήρηση και ανεφοδιασμό μετά από δεκαετίες λειτουργίας. Οι φήμες λένε ότι το ναυτικό προχώρησε ακόμη παραπέρα. Κάποιοι δείχνουν προς προηγμένα σχέδια αντιδραστήρων βασισμένα σε δεκαετίες έρευνας του Υπουργείου Ενέργειας. Άλλοι ψιθυρίζουν για συμπαγή σύνδεξη, μια τεχνολογία που εδώ και χρόνια κυνηγάει η Skunk Works της Lockheed Martin και πειραματικά εργαστήρια σε όλο τον κόσμο. Η σύνδεξη υπόσχεται κάτι το εξαιρετικό, την ενέργεια των άστρων περιορισμένη μέσα σε ένα πλοίο. Αν επιτευχθεί, οι συνέπειες θα είναι συγκλονιστικές. Ατελείωτη ηλεκτρική ενέργεια σημαίνει πως τα ηλεκτρομαγνητικά κανόνια μπορούν να πυροβολούν συνεχώς, χωρίς φθορά. Τα ισχυρά λέιζερ μπορούν να σαρώνουν τους ουρανούς ασταμάτητα. Οι ηλεκτρομαγνητικοί καταπέλτες μπορούν να εκτοξεύουν αεροσκάφη πιο γρήγορα και ομαλά από ποτέ, ξεπερνώντας τον ατμό. Και το ίδιο το πλοίο θα μπορεί να παραμένει στη θάλασσα για χρόνια, χωρίς να εξαρτάται από ευάλωτες αλυσίδες ανεφοδιασμού με καύσιμα. Η ιστορία μας υπενθυμίζει ότι τα ναυτικά σπάνια καταραίουν στη μάχη, συνήθως καταραίουν λόγω της επιμελητείας. Τα κομβόι καυσίμων είναι ευάλιστοι στόχοι, οι εφοδιαστικές αλυσίδες είναι εύθραυστα νήματα. Ένα σκάφος που τροφοδοτείται από σχεδόν απεριόριστη ενέργεια κόβει αυτό το νήμα, αποκτώντας αντοχή που κανένας αντίπαλος δεν μπορεί να συναγωνιστεί. Κι όμως η ισχύς από μόνη της δεν κάνει ένα πολεμικό ασταμάτητο. Η αληθινή δοκιμασία είναι πώς αξιοποιείται αυτή η ενέργεια όχι μόνο για όπλα, αλλά για την καθοδήγηση ολόκληρου του πεδίου μάχης στον αέρα, τη θάλασσα και τον κυβερνοχώρο. Η ανεξάντλητη ενέργεια κρατά το οχυρό ζωντανό, αλλά η ηλεκτρική ισχύς από μόνη της δεν κερδίζει πολέμους. Σημασία έχει πως αυτή η δύναμη μετατρέπεται σε διοίκηση, πως κάνει το αεροπλανοφόρο να πάψει να είναι απλώς μια πλατφόρμα όπλων και να γίνει ο κεντρικός εγκέφαλος ενός πολυχωρικού πεδίου μάχης. Διοικώντας το πολυχωρικό πεδίο μάχης. Για το μεγαλύτερο μέρος της ιστορίας του, το αεροπλανοφόρο ήταν μια πλωτή αεροπορική βάση. Η ισχύς του προερχόταν από τις μοίρες που μπορούσε να εκτοξεύσει στον ουρανό. Όμως αυτό το νέο σκάφος ξεπερνά αυτόν τον ρόλο. Δεν είναι απλώς μια βάση. Είναι ένας εγκέφαλος διοίκησης που ενοποιεί κάθε διάσταση του πολέμου. Στην καρδιά του βρίσκεται η τεχνητή νοημοσύνη, βασισμένη σε προγράμματα του Πενταγώνου όπως το Project Maven και την ιδέα του Mosaic Warfare της DARPA. Τα συστήματα αυτά φιλτράρουν τεράστιους όγκους δεδομένων από δορυφόρους, drones, συστοιχίες sonar και ραντάρ, προσφέροντας στους διοικητές μια ζωντανή εικόνα του πεδίου μάχης. Ό,τι άλλοτε απαιτούσε ώρες ανάλυσης, τώρα ξετυλίγεται μέσα σε δευτερόλεπτα. Αυτή η ταχύτητα αλλάζει τα πάντα. Αν πλησιάζει ένας μήνος πυράβλων, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί ακαριαία να προτείνει την καλύτερη αντίδραση, λέιζερ για αναχέτηση, drones για αντιπερισπασμό ή ηλεκτρονικό παρεμβολέα για τύφλωση του εχθρού. Οι ανθρώπινοι αξιωματικοί παραμένουν στο τιμόνι. Αλλά οι αποφάσεις φτάνουν με ρυθμούς μηχανής, διαλύοντας τη θολούρα του πολέμου. Το αεροπλανοφόρο συντονίζει επίσης μη επανδρομένα μέσα σε θάλασσα και αέρα. Stealth drones μπορούν να αναπογειωθούν από το κατάστρωμά του για επιτήρηση ή στοχευμένες επιθέσεις. Κάτω από την επιφάνεια, αυτόνομα υποβρύχια εντοπίζουν νάρκες ή ακολουθούν εχθρικούς στόλους. Στην επιφάνεια, ρομποτικά σκάφη περιπολούν θαλάσσιες οδούς ή σχηματίζουν ζώνες άμυνας. Το μεγάλο άλμα είναι η ενσωμάτωση.
Σε προηγούμενες συγκρούσεις, οι επιχειρήσεις στον αέρα, τη θάλασσα και τον κυβερνοχώρο διαχειρίζονταν ξεχωριστά. Εδώ, ένα μόνο πλοίο μπορεί να κατευθύνει επιχειρήσεις σε όλα τα μέτωπα ταυτόχρονα. Ένας μήνος drones στον ουρανό, επίθεση υποβρυχίου από κάτω και κυβερνοάμυνα απέναντι σε προσπάθειες hacking. Όλα ξεδιπλώνονται υπό ένα ενιαίο σύστημα διοίκησης. Αυτή η μεταμόρφωση κάνει το αεροπλανοφόρο κάτι περισσότερο από ένα οχυρό. Το μετατρέπει στο κέντρο νευρικού συστήματος ενός διασυνδεδεμένου πολέμου. Και με αυτό, η ισορροπία ισχύως στη θάλασσα αρχίζει να μετατοπίζεται με τρόπους που οι αντίπαλοι δεν μπορούν να αγνοήσουν. Στρατηγικές και παγκόσμιες συνέπειες. Για τις Ηνωμένες Πολιτείες, ένα ασταμάτητο αεροπλανοφόρο σημαίνει κάτι πολύ περισσότερο από εξελιγμένα όπλα. Αντιπροσωπεύει τον έλεγχο των θαλασσών, μια στρατηγική που εκτείνεται από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όποιος ελέγχει τους ωκεανούς, διαμορφώνει το εμπόριο, την ασφάλεια και την επιρροή. Αν αυτό το σκάφος ανταποκρίνεται πραγματικά στη φήμη του, θα μπορούσε να επαναπροσδιορίσει αυτόν τον έλεγχο για δεκαετίες. Οι αντίπαλοι ήδη παρακολουθούν στενά. Η Κίνα έχει επενδύσει δισεκατομμύρια στους πυράβλους DF-21 και DF-26, γνωστούς ως δολοφόνους αεροπλανοφόρων, σχεδιασμένους ειδικά για να κρατούν τα αμερικανικά πλοία μακριά από την νότια Συνική θάλασσα. Η Ρωσία έχει ρίξει τεράστιους πόρους στην ανάπτυξη υπερηχητικών όπλων, όπως ο πύραυλος Ζιρών, που μπορεί να ταξιδεύει με ταχύτητα Μαχ 8. Το Ιράν χρησιμοποιεί σμήνη ταχύπλων σκαφών επίθεσης και drones, με στόχο να κατακλείσει μεγαλύτερα πλοία στον Περσικό κόλπο. Κάθε μία από αυτές τις στρατηγικές σχεδιάστηκε για να εξουδετερώσει την κυριαρχία των αεροπλανοφόρων. Αλλά αν λέιζερ, ηλεκτρομαγνητικά κανόνια και ηλεκτρομαγνητικές ασπίδες μπορούν να αμβλύνουν αυτές τις απειλές, τότε αυτές οι επενδύσεις ίσως χάσουν την αποτελεσματικότητά τους. Η αποτροπή γέρνει. Ένα όπλο που κάποτε προκαλούσε φόβο μπορεί να καταστεί ξεπερασμένο μέσα σε μια νύχτα. Αυτό αναγκάζει τους αντιπάλους να επιστρέψουν στο σχεδιαστήριο, ψάχνοντας νέους τρόπους να αντιμετωπίσουν την αμερικανική ισχύ. Για τους συμμάχους, το μήνυμα είναι διαφορετικό. Η Ιαπωνία, η Νότια Κορέα, η Αυστραλία και οι εταίροι του ΝΑΤΟ βλέπουν μια διαβεβαίωση. Ένα ασταμάτητο αεροπλανοφόρο που περιπολεί τα νερά τους δείχνει δέσμευση. Κάνει τις συμμαχίες να μοιάζουν πιο σταθερές και τους αντιπάλους λιγότερο τολμηρούς. Κι όμως η ιστορία προειδοποιεί απέναντι στη δήλωση μόνιμης υπεροχής. Τα Dreadnought του Ηνωμένου Βασιλείου κάποτε κυριαρχούσαν στις θάλασσες, μόνο και μόνο για να ξεπεραστούν μέσα σε μια γενιά. Κάθε τεχνολογικό άλμα γεννά μια αντίδραση. Το ερώτημα δεν είναι αν οι αντίπαλοι θα προσαρμοστούν, αλλά πόσο γρήγορα και με ποιο τίμημα. Γιατί πέρα από τη στρατηγική υπάρχει κάτι ακόμα πιο διαρκές: η ψυχολογία της ισχύως και τα σύμβολα που διαμορφώνουν τα έθνη. Σύμβολο, ψυχολογία και προβολή ισχύως. Τα πολεμικά πλοία δεν είναι μόνο για να πολεμούν. Μιλούν. Προς τους συμμάχους εκπέμπουν ασφάλεια. Προς τους αντιπάλους εκπέμπουν αποτροπή. Το αεροπλανοφόρο υπήρξε για δεκαετίες ένα από τα πιο ισχυρά σύμβολα της Αμερικής, υψωμένο πάνω από τις θάλασσες ως πλωτή υπενθύμηση της παγκόσμιας εμβέλειας της. Αυτό το νέο ασταμάτητο αεροπλανοφόρο πολλαπλασιάζει αυτόν τον συμβολισμό σε πρωτοφανή κλίμακα. Η ιστορία προσφέρει παραδείγματα. Κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Σοβιετική Ένωση ανταγωνίζονταν όχι μόνο με πυράβλους και τάγκς, αλλά και με σύμβολα, τις αποστολές Απόλλων στη Σελήνη, τις παρελάσεις στην Κόκκινη Πλατεία, τους στόλους πυρηνικών υποβρυχίων. Αυτές οι επιδείξεις πρόβαλαν ισχύ πολύ πέρα από την άμεση στρατιωτική τους αξία. Το ψυχολογικό αντίκτυπο ενός αεροπλανοφόρου, που λέγεται ότι είναι άτρωτο, είναι βαθύ. Καθησυχάζει τους συμμάχους των Ηνωμένων Πολιτειών ότι η Ουάσιγκτον μπορεί να υπερασπιστεί θαλάσσιες οδούς και να αποτρέψει απειλές. Για μικρότερα έθνη, η παρουσία του σε λιμάνι φέρει βάρος που καμία συνθήκη από μόνη της δεν μπορεί να προσφέρει. Για τους αντιπάλους, ακόμη και μόνο η ιδέα της αίτητης ισχύως αλλάζει τις στρατηγικές εκτιμήσεις. Λίγοι διοικητές ρισκάρουν να δοκιμάσουν ένα όπλο που πιστεύουν ότι δεν μπορεί να νικηθεί. Κι όμως, η αίτητη εικόνα μπορεί να αποδειχθεί δίκοπο μαχαίρι. Η υπερβολική αυτοπεποίθηση σε ένα τέτοιο πλοίο ίσως οδηγήσει σε υπερεπέκταση. Οι αντίπαλοι ίσως δεν θελήσουν να το αντιμετωπίσουν άμεσα, αλλά να στραφούν σε ασύμμετρες απαντήσεις, κυβερνοσαμποτάζ, επιθέσεις από το διάστημα
οι εκστρατείες παραπληροφόρησης, σχεδιασμένες να διαβρώσουν την πίστη στον θρύλο του αεροπλανοφόρου. Παρ' όλα αυτά, τα σύμβολα έχουν σημασία. Όπως τα Dreadnought επαναπροσδιορίσαν την ψυχολογία του ναυτικού πολέμου στις αρχές του 20ου αιώνα, έτσι και αυτό το σκάφος ίσως αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο τα έθνη αντιλαμβάνονται την ισχύ γενικότερα. Και πέρα από την ψυχολογία, κουβαλά μια άλλη κληρονομιά, την τεχνολογία που γεννιέται πάνω στο κατάστρωμά του και μπορεί να διαχυθεί στον πολιτικό κόσμο. Πέρα από το στρατιωτικό πεδίο, τα μεγάλα πολεμικά πλοία συχνά αφήνουν πίσω τους κάτι περισσότερο από ιστορίες μαχών. Αφήνουν τεχνολογίες που αναδιαμορφώνουν την καθημερινή ζωή. Το ραντάρ, το GPS και το διαδίκτυο ξεκίνησαν όλα ως στρατιωτικά εργαλεία πριν μετασχηματίσουν την παγκόσμια κοινωνία. Το ασταμάτητο αεροπλανοφόρο του πολεμικού ναυτικού ίσως έχει τον ίδιο κυματισμό επιρροής μέσα στον 21ο αιώνα. Η πιο προφανής κληρονομιά του είναι η ενέργεια. Συστήματα που σχεδιάστηκαν για να τροφοδοτούν ηλεκτρομαγνητικά κανόνια και λέιζερ, ίσως κάποια μέρα τροφοδοτήσουν καθαρότερα και αποδοτικότερα ενεργειακά δίκτυα στην ξηρά. Εταιρείες όπως η Lockheed Martin και η General Atomics ήδη εξερευνούν προηγμένους αντιδραστήρες και συμπαγή σύνδεξη, καινοτομίες που θα μπορούσαν να φέρουν επανάσταση στην ναυτιλία ή ακόμα και στην παροχή ενέργειας σε αστικά κέντρα. Τα υλικά είναι ένα άλλο πεδίο. Ελαφριά κράματα και ανθεκτικά στη θερμότητα σύνθετα υλικά που αναπτύχθηκαν για τη θωράκιση του ναυτικού, συχνά βρίσκουν εφαρμογές στην αεροδιαστημική, την αυτοκινητοβιομηχανία και τις κατασκευές. Πιο ανθεκτικά, πιο ελαφριά και με μεγαλύτερη διάρκεια ζωής, υπόσχονται οχήματα που ταξιδεύουν μακρύτερα και δομές που αντέχουν περισσότερο. Και μετά έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη. Οι ίδιες αλγοριθμικές τεχνολογίες που διαχειρίζονται σμίνι drones και εντοπίζουν πυράβλους, ίσως χρησιμοποιηθούν στον πολιτικό τομέα για έλεγχο εναέριας κυκλοφορίας, αντιμετώπιση φυσικών καταστροφών ή αυτόνομα οχήματα. Αυτό που ξεκινά ως πλεονέκτημα στο πεδίο της μάχης, συχνά καταλήγει να γίνει καθημερινή ευκολία. Αυτές οι παρενέργειες δεν είναι τυχαίες. Αποτελούν μέρος ενός μακρόχρονου κύκλου, όπου οι αμυντικές δαπάνες τροφοδοτούν την ευρύτερη καινοτομία. Και όπως το GPS άφησε το Πεντάγωνο για να γίνει παγκόσμια υπηρεσία, έτσι και οι τεχνολογίες πίσω από αυτό το πλοίο μπορεί να διαμορφώσουν το πώς ζούμε, ταξιδεύουμε και επικοινωνούμε για γενιές. Αλλά όπως δείχνει η ιστορία, κάθε άλμα προς τα εμπρός φέρει και ρίσκο. Το ερώτημα είναι αν αυτό το άλμα θα εξασφαλίσει ειρήνη ή θα πυροδοτήσει την επόμενη κούρσα εξοπλισμών. Το ασταμάτητο αεροπλανοφόρο του πολεμικού ναυτικού είναι κάτι πολύ περισσότερο από ατσάλι και κυκλώματα. Είναι σύμβολο, πρόκληση και ίσως προειδοποίηση. Θα εγγυηθεί σταθερότητα ή θα ανάψει τη φωτιά για μια νέα εξοπλιστική αναμέτρηση. Προς το παρόν οι ωκεανοί κρατούν την ανάσα τους, περιμένοντας την ετυμηγορία της ιστορίας.